Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Fortnite. Είμαι πάνω από την πόλη με τον Dressa το Κατριόλι. Έλα ρε φίλε, πάτα ρε. Α, ναι, αφού δεν παίζω μαζί σου. Άγαλα. Αγιά. Το πουλί του σε πονά. Σε λιών. Μπρο. Κάνω βίντεο, αγόρι μου. Δεν είμαι... Είμαι family friendly. Ναι. Μπρο, δεν σου το έχω πει εδώ κι εγώ. Εντάξει, παιδιά, δεν είναι κάτι. Απλά δεν το άκουσα. 10. Ναι, έχει πρόβλημα, το καταλάβω. Παιδάκια, καταλάβατε ότι αυτός έχει πρόβλημα. Μπρο! Θα δώσω... Ναι, ωραία, συνεχίζουμε. Πατάω ready. Λοιπόν, Μίξ, θα κάνω ένα νέο account για να σε κάνω friend. Ωραία. Κοιτάξτε, παιδιά, εδώ πέρα. Θα σας πω ένα μυστικό. Αυτός είναι ο Dressas, παιδιά. Αυτός εδώ. Όχι αυτός, όχι αυτός. Αυτός. Ναι, είναι λίγο... Εντάξει, μωρέ, δεν είναι κάτι. Όταν φτάσω 50 sub, λέω πόσο χρονών είμαι. Age reveal. Αν δείτε, έχω κάνει sound reveal από το πρώτο βίντεο. Όχι. Κάντε τον sub να φτάσει 50 sub, να ανοίγουμε live stream, να ανοίγει live stream. Κάντε και εμένα. Κάτω παύλα gym, κάτω παύλα event. Please. Το οποίο δεν μιλάει και λέγεται κάτω παύλα. Το λένε, πέρα σας δείξω. Το λένε θα σας το βάλω στην περιγραφή. Στην περιγραφή. Για τους δύο. Αυτό. Στην περιγραφή. Μην μας κράξετε για το πόσο ηλίθιοι είμαστε, αλλά τέλος πάντων. Να ξέρετε, ο ένας που το λένε σε λιόν κάτω από άλλο FN κάνει μόνο shorts. Επειδή βαριέται τη ζωή του και δεν κάνει βίντεο, αλλά τα σορτάκια που κάνει είναι full. Κοίτα εδώ πέρα, σε λίγο καιρό θα μπορώ να κάνω και live. Μια χαρά. Μια άγαλα. Δεν πειράζει. Την άλλη. Αυτό δεν ήταν τίποτα. Μην το πάρετε στα σοβαρά. Απλά ήταν μια κακή στιγμή. Και στα 100 sub κάνω gift. Στα 100 sub κάνω gift. Ό,τι θέλετε, ένα skin από το shop. Άμα θέλετε αυτό. Ναι, στα 100 sub. Όποιος θέλει να μπει. Βάλει λίγο το τέτοιο να ακουστεί. Μια χαρά είναι. Το έχουμε λες. Δεν θα είναι και μεγάλο βίντεο. Με το που πεθάνω τώρα, κλείνω το βίντεο. Και το καλύτερο, θα με ελέγχει ο φίλος μου ο Dressas. Έλα, πού να πέσω. Βγες Brawl Stars. Μπες στο group. Είναι η χρήση. Ναι.
Καλά, και εμείς άκυροι είμαστε, αλλά τουλάχιστον τα χρειαζόμαστε. Ωραία, εντάξει, απλά πες μου που να πέσω. Πες μου που να πέσω. Εδώ. Ωραία, να μου λες αν... Ωραία, θα σου λέω ότι έχω φάει, θα μου λες ναι ή όχι, να πάω ναι ή όχι. Και να ξέρετε, μην παίζετε καθόλου μπλόλ σας, είναι χάλια. Ναι, όντως. Απλά πες. Είναι το πιο βαρύ παιχνίδι στον κόσμο. Μην παίζετε. Εγώ που παίζω βλάκα σου. Καλά, δεν είσαι δηλαδή. Παιδιά, όποιοι με κάνουν στα... το βράδυ έχουμε βιντεάκι. Το έχω γυρίσει ήδη. Το έχω κάνει, το έχω επεξεργαστεί λίγο. Και θα το ανεβάσω, θα το ανεβάσω. Θα το ανεβάσω. Θα το δω κι εγώ. Θα το δει και φίλος μου. Τι ώρα, 8 μπορώ, 9 μπορώ. Δεν ξέρω, 9. Κάτι τέτοιο, αλλά για όσοι βλέπετε αυτό το βίντεο, συντονισμένοι για το βίντεο. Εντάξει, δεν θα το... Εντάξει, δεν θα κάνουμε και πολλές προβολές για να έρθουν πολλά άτομα, αλλά όσοι μπορείτε και θέλετε, δεν λέω ότι πρέπει πηγόντως αν μπορείτε, όσοι θέλετε, ναι, όσοι θέλετε, να κάνετε ένα sub. Μας υποστηρίζετε. Αυτό, ναι. Και θα έχουμε full ωραία βιντεάκια. Από εδώ και πέρα. Εγώ δεν θα βγάζω κάθε μέρα. Εγώ δεν ξέρω. Όταν θα βλέπετε, θα τα βλέπετε. Εντάξει. Θα ανεβάζω κάθε Τρίτη από ένα. Μια χαρά θα είμαστε. Παιδιά, να ξέρετε, ό,τι βίντεο ανεβάζω, κάποια, δηλαδή έχω γυρίσει ένα βίντεο τώρα. Βασικά δεν έχω γυρίσει, ψέμα. Θα το γυρίσω όμως, θα κάνω και ένα edit και θα το ανεβάσω. Εγώ δεν κάνω edits ρε φίλε στο CapCut και σε αυτά. Κάνω, παιδί. Εγώ δεν κάνω. Στο Obio δεν κάνεις, Obio όπως το είπες. Όχι, στο OP το κάνω και στο Switch. Ρε ο Σκουνάκης κάνει μόνο cringe βίντεο όμως. Στο βίντεο, ρε. Εντάξει μωρέ, γιατί ξέρει το όνομα. Καλά παιδιά, θα ξαναμιλήσω για ονόματα. Μόνο απλά κάνε μας sub, όποιος θέλει να μας κάνετε. Θα το βάλω και στην περιγραφή, είναι ένας ή καλύτερα θα βάλω έναν σελιόν και αυτό που μιλάμε τώρα. Αυτοί οι δύο θα είναι στην περιγραφή, άμα θέλετε να το κάνετε. Και να δείτε και τα βιντεάκια, δεν γίνεται να μην τα δείτε. Θέλουμε πολύ να φτάσουμε 100 εγγραφές εμείς. Ένας φίλος μου είναι πολύ κοντά, αλλά ναι, είναι 70 κάτι. Σιγά το κοντά, ρε. Έχει ακόμα 30 σάπα. Εντάξει ρε φίλε, 20. Καλά, εμείς αν πεις πάμε πιο γρήγορα subs. Εγώ το κλείσα το κανάλι μου και το ξανά άνοιξα να κάνω αυτό. Αλλιώς τώρα πες να είχα καμιά 50 σάπα. Όχι. Ο Σέλιο ρε φίλε κάνει κάθε μέρα cringe shorts. Ναι, bro. Κάτι για σκύβι του λέει, ό,τι να είναι. Αν τώρα με βλέπετε που πετάω απλά τα grenade, απλά βαριέμαι. Έχω μόνο ένα shotgun, μπρο. Έχω ένα shotgun και είναι 32 άτομα. Και έχω μόνο απλά ένα shotgun. Και έχω 0 kills, bro. Και δεν έχω καν σφαίρες. Έχω μόνο 12. Α, τέλεια. Πήγαινε σε κανένα.
Και παιδιά, αν δεν ξέρετε, έκανα τη ρύθμιση αυτή που κάνει edit μόνο του. Και είναι μια χαρά. Κοιτάξτε, κάνει μόνο του. Κοιτάξτε. Δεν φλεξάρω, απλά να σας το δείξω. Ότι είναι... καλό. Ναι, είναι καλή η ρύθμιση. Παιδιά, εγώ δεν θα το έκανα ποτέ αυτό, γιατί πρώτον δεν με βολεύει, προτιμώ να κάνω... Αυτό είναι αλήθεια. Ούτε εμένα με βολεύει πολύ, αλλά μπορεί να γίνει λάθος με το edit μου, ρε φίλε, να γίνει βλαϊκή. Αυτό είναι το δικό. Εγώ έχω συνηθίσει με το κλασικό, με το... Κι εγώ. Αλλά από edit και αυτά είναι το καλύτερο πράγμα που έχουν κάνει, αυτή είναι αλήθεια. Και αν έχετε PlayStation 5, κοίταξτε το update με τα 30 χρόνια του PlayStation. Τη Sony. Δώστε μου λίγο τύχη, ρε φίλε, να πάρω. Ένα όπλο θέλω. Οπότε. Αυτό το Lancer δεν ξέρω γιατί το πήρα. Αλλά το πήρα. Με βρίζε τα σχόλια. Παίρνεις βλάκι. Απλά το βρήκα. Αν δεν το βρει, αν είχα όπλα δεν θα το έπαιρνα. Αυτό. Όποιος θέλει να παίξει ένα V1 με εμάς, να μας στείλει. Κοιτάξτε, εμένα είναι αυτό το όνομα και το άλλο είναι το Arte2020. Στο δείξω. Θα το δείτε, θα φτιάξει ένα βίντεο. Θα έχετε δει. Και δείτε τα βίντεο του και θα γράφει. Αύριο θα γυρίσω βιντεάκι και θα κάνουμε βιντεάκι για... δεν ξέρω. Ναι, μπορεί να είναι και ο φίλος μας, αυτός ο Κωνσταντινίδης που είχαμε πει, θυμάστε. Μπορεί και ο Άσκο, δεν ξέρω. Ο Άσκο, όχι, δεν θα. Αλλά εσείς όποιοι βλέπετε τα βίντεο, έχετε νοσταλγήσει, καλά δεν έχετε νοσταλγήσει, αλλά έχετε δει πιο πολύ τον Κωνσταντινίδη και τον Νοέλ. Καλά, τον Νοέλ νομίζω όχι. Αλλά... εντάξει. Παίζει να τον έχετε δει. Καλά, κάποια shorts είναι cringe, μην με κοροϊδεύετε. Απλά βαριέμαι τη ζωή μου και κάνω βλακίες μου. Πέθανα. Γεια σας παιδιά. Αν σας άρεσε το βίντεο πατήστε like και subscribe. Γεια παιδιά τρέσα.